Η παρουσίαση του πρώτου τόμου του περιοδικού Αλιάκμονος Ρους πραγματοποιήθηκε χθες το βράδυ στο Ιστορικό και Ολογραφικό Μουσείο Κοζάνης. Την παρουσίαση διοργάνωσε η Εταιρεία Δυτικομακεδονικών Μελετών. Η Εταιρεία Δυτικομακεδονικών Μελετών σήμερα βρίσκεται στην πολύ ευχάριστη θέση να παρουσιάσει τον πρώτο τόμο του περιοδικού Αλιάκμονος Ρους. Είναι ένα επιστημονικό βήμα μέσα από το οποίο δημοσιεύονται πρωτότυπες εργασίες οι οποίες αφορούν όλο το χώρο της Δυτικής Μακεδονίας από άποψη λαογραφική, ιστορική, αρχαιολογική, γλωσσική, καθώς θεωρούμε ότι η περιοδική αυτή έκδοση δίνει ένα βήμα σε νέους επιστήμονες να παρουσιάσουν την πρωτότυπη δουλειά τους και υπάρχουν πάρα πολλοί σε όλο τον κόσμο που ασχολούνται με θέματα που αφορούν το χώρο της Δυτικής Μακεδονίας και μεταξύ των μεγάλων εκδηλώσεων που έχει αποφασίσει να κάνει η εταιρεία μας, όπως είναι τα συνέδρια, θεωρούμε ότι το περιοδικό μπορεί να παίξει ένα ρόλο μεταβατικό χρονικά, ώστε να έχουμε μια διαρκή παρουσία και μια διαρκή δυνατότητα στα μέλη και στους επιστήμονες της περιοχής που ασχολούνται με τα ζητήματα αυτά, να μπορούν να δημοσιεύουν το επιστημονικό τους έργο. Σήμερα παρουσιάζουμε τον πρώτο τόμο του περιοδικού Αλιάκμονος Ρους, τον οποίο εκδίδει η εταιρεία μας, η Εταιρεία Δυτικομακεδονικών Μελετών. Το βιβλίο βέβαια είναι ο τόμος του 17 και παρουσιάζεται σήμερα και το 18 ελπίζουμε θα βγει και ο δεύτερος τόμος και θα συνεχίσουμε με τήσια έκδοση. Το συγκεκριμένο τεύχος, ο συγκεκριμένος τόμος περιέχει, πρώτα ξεκινάμε με τα σπήλαια του νομού Κοζάνης. Έχουμε δηλαδή ένα ευρύ πλαίσιο, δεν περιοριζόμαστε σε ένα απλό φιλολογικό περιοδικό. Ακολουθούν εργασίες που έχουν σχέση με λογίους της Κοζάνης, ακόμα και της Βέρειας. Αναφέρουμε τον Αναστάσιο Βερειαίο, τον ιατρό, ο οποίος έδρασε στη Βέρεια και έχει συγγενείς τους περικάρδες της Κοζάνης. Είναι ο Σεατιστινός ο Μιχαήλ Παπαγεωργίου και μια αντιπαλότητα με τον πολύ Αθανάσιο Ψαλίδα, βρισκόμαστε δηλαδή στην περιοχή του διαφωτισμού. Είναι και μια εργασία για τον Γρηγόριο Κονταρή, τον πρώτο δάσκαλο της Κοζάνης, η οποία εργασία λύνει κάποια προβλήματα για το πότε ξεκίνησε η παιδεία και η βιβλιοθήκη στην Κοζάνη. Επίσης έχουμε και τρία θέματα τα οποία είναι ενδιαφέροντος, θα το λέγαμε, Οθωμανικής περίοδου. Είναι ιστορία του δικαίου για το αγαρλίκι, έναν θεσμό που υπήρχε στην Κοζάνη και ευρύτερα στην Οθωμανοκρατούμενη Ελλάδα με την κυρία Διάφα. Έχουμε τη νέο συλλεξία, τι είναι αυτό, είναι η όλη νομοθεσία μετά το Τανζιμάτ, μετά το 1850, για την κατάταξη των χριστιανών υπηκόων στο στρατό και πώς βρίσκαν τρόπους να γλιτώσουν το στρατιωτικό, θα το λέγαμε απλά. Και μια πολύ σημαντική εργασία του Δημήτρη Λαμπράκη από τον Μπίρμιγχαμ, πολύ δυνατός οθωμανολόγος και έχει έρθει και στα συνέδρια εδώ στην Κοζάνη και με την εταιρεία μας, ο οποίος έχει βρει υλικό από τα αρχαία της Κωνσταντινούπολης οθωμανικά και λύνει αρκετά προβλήματα, παρουσιάζει καινούργια στοιχεία για την κατάσταση στην Κοζάνη την εποχή τέλους του 18ου αιώνα και ειδικά με την περίφημη διαμάχη Αυλιώτικου Κοντορούση. Προχωράμε και στο δεύτερο τόμο και αναμένουμε και από όλους συμβολές για το δεύτερο τόμο. Σημειωτέων ότι υπάρχουν κριτές στο περιοδικό και κάθε εργασία κρίνεται από δύο, γίνονται παρατηρήσεις. Κρίση δεν σημαίνει κατάκριση, σημαίνει παρατηρήσεις για βελτίωση της εργασίας, ώστε να έχουμε και τεκμηριωμένη την εργασία και από ανθρώπους οι οποίοι είναι συνεργάτες του περιοδικού και έχουν ευρύτερη γνώση.